χειροκρότημα που δώσατε στα παιδιά. Είναι το μοναδικό λείπασμα για να συνεχίσουν τη σκληρή δουλειά που κάνουν μέσα στα πρωταθλήματα, μέσα στο τζότζο και να παρουσιάσουν αυτά τα μοναδικά αποτελέσματα. Ειδικά θα σας πω, αναφερόμενος μόνο στο παρόν, όχι σε όλο το παρελθόν, ότι φέτος στο παγκόσμιο πρωτάθλημα με 77 παιδιά που πήραν μέρος απέναντι σε 105, 102 και 106 παιδιά από τα Χανιά ήρθαμε πρώτοι στην Κρήτη, πρώτοι στα πεδάλια. Αυτό είναι η δύναμη και η ηλικία μου και των παιδιών. Σας ευχαριστώ πολύ. Παρουσιάσουμε παραδοσιακά όπλα.